Η γέννηση είναι σαν να έχεις πρόσβαση σε ένα θαυμάσιο πεδίο, στο οποίο στην ουσία ο άνθρωπος έχει τα πάντα, γιατί όλες οι θρησκείες και όλα τα θεματικά μονοπάτια δηλώνουν ξεκάθαρα ότι είμαστε δημιουργημένοι κατ' εικόνα και εμφάνιση του Θεού και στην ουσία με όλες τις ιδιότητες του. Και πάνω σε αυτό το θέμα θα περάσω να αναλύσω λίγο τη διαδικασία, την ίδια διαδικασία συντονισμού με τη μακροκοσμική θεϊκή ενέργεια της αναζωογόνησης. Αυτή η ενέργεια είναι μία από τις ενέργειες που υπάρχουν και στη φύση και στο σύμπαν και σε όλα τα όντα. Βλέπουμε ότι είναι πιο παρούσα σε κάποια φαινόμενα ή σε κάποια συγκεκριμένα ζώα ή σε κάποιες φάσεις μας. Είναι όμως μία ιδιότητα και μία ενέργεια που αυτοί από εμάς που μελετάμε τις διαδικασίες γιόγκα και τις διαδικασίες μεταφυσικής, ξέρουμε ότι τα πάντα στο σύμπαν είναι θέμα συντονισμού. Υπάρχει ένας πλούτος ενεργειών, εξαρτάται με τι καταφέρνεις να συντονίζεσαι. Πώς πιάνεις μια συχνότητα συγκεκριμένη, μια ενέργεια την οποία σε ενδιαφέρει να απορροφάς. Τώρα, η ενέργεια της αναζωογόνησης εκφράζεται και έχει σαν υποστήριγμα και μία διάσταση στο DNA του ανθρώπου. Όμως δεν είναι αρκετά δραστηριοποιημένη στο συνηθισμένο άνθρωπο. Υπάρχουν όμως πάρα πολλά παραδείγματα στην ιστορία μας ανθρώπων εξαιρετικών που κατάφεραν με διτεύματα και στην ταοιστική παράδοση και στην παράδοση των Ιόγκι ή όλες οι διαδικασίες ανθρώπων που μένουν χρόνια χωρίς να τρέφονται και είναι μια χαρά, δεν παθαίνουν τίποτα. Στην ουσία είναι το θέμα να δραστηριοποιείς ένα μέρος της ειδικής σου διάστασης, η οποία είναι στην ουσία η αιστεία συντονισμού με αυτή τη συγκεκριμένη συχνότητα ενέργειας. Και έχουμε παρατηρήσει ότι τα νέα παιδιά γεννιούνται με περισσότερες χρειές του DNA τους δραστηριοποιημένες. Πάρα πολλά παιδιά είναι γενιές πιο ιδιαίτερες, άρα βέβαια δεν είναι μόνο το προνόμιό τους αυτό. Στη διαδικασία της αναζωογόνησης, σε σωματικό επίπεδο, για παράδειγμα, οι αλχημιστές έχουν ιδιαίτερα αποτελέσματα πάνω σε αυτό το θέμα και ξέρουμε ότι έχουν καταφέρει κάποια πράγματα, βέβαια είναι τόσο μυστικές οι διαδικασίες τους για ευνόητους λόγους, που έχει μείνει πάρα πολύ λίγο από τη γραμμή τους προσβάσιμη στους ανθρώπους και αυτό το λόγο στο νου μας έχει μείνει λίγο σαν ένα θρύλο, σαν μια ιστορία χωρίς βάση. Σας λέω όμως με βεβαιότητα ότι φιλοσοφικός λήθος και διαδικασία έντονης ανανέωσης είναι εφικτή και πολλοί άνθρωποι το έχουν καταφέρει. Το θέμα είναι με ποιο τρόπο προσπαθεί κανείς. Οι ταντρικοί, για παράδειγμα, έχουν χρησιμοποιήσει και χρησιμοποιούν όλο αυτό το τεράστιο δυναμικό ενέργειας, η οποία βρίσκεται στην σεξουαλικότητά μας, ούτως ώστε να δραστηριοποιούν αυτό το επίπεδο μέσα τους για να καταφέρουν να διατηρήσουν πιο νεό και το σώμα το φυσικό και το σώμα το ενεργειακό. Και από εσάς που είσαστε στα μαθήματα θυμάστε από το μάθημα των ενεργειακών στρωμάτων ότι το δεύτερο ενεργειακό σώμα, το Pranamaya Kosha, είναι ύψης της σημασίας για την ζωτικότητά μας και για την κατάσταση της νεότητας μέσα μας. Που θεωρητικά, αν καταφέρναμε να κρατάμε απόλυτα ακέραιο αυτό το επίπεδο, το στρώμα, δηλαδή να μην χάνουμε ενέργεια από το Pranamaya Kosha, θα μπορούσαμε να μην πεθαίνουμε καν. Άρα, αν θέλαμε συνειδητά, να φεύγουμε. Όμως να μην μπαίνουμε στη διαδικασία της φθοράς. Υπάρχουν βέβαια και άλλες τεχνικές οι οποίες
αναφέρονται στην δραστηριοποίηση της σώμα τσάκρα, το μυστικό αυτό σημείο, εστία ενεργειακή, που εξαρτάται από το φωτοστέφανό μας, από τη σάρσα τσάκρα και που βρίσκεται στο κέντρο του κεφαλιού μας. Ξέρουμε ότι κάποια ασάνας στη γιόγκα ευνοούν τη συσσόρευση ενέργειας σε αυτό το επίπεδο και αυτό φέρνει μια γενική ανανέωση και σε ψυχικό επίπεδο, γιατί αισθανόμαστε σαν να φέρει μια κούραση ψυχολογική από μέσα μας, και στην κατάσταση ευτυχίας. Πολλές φορές όταν κάνουμε διαλογισμό και πετύχουμε το συντονισμό σε αυτό το επίπεδο, μια κατάσταση ευτυχίας και πολλές φορές αισθάνεσαι μια γεύση γλυκιά ή εμφανίζονται μυρωδιές πολύ όμορφες λουλουδιών ή βασιλικού ή οτιδήποτε, τα οποία είναι φαινόμενα γνωστά σε πάρα πολλές παραδόσεις, σίγουρα θα ξέρετε αυτό, και είναι διαδικασία συντονισμού με συγκεκριμένες υψηλές ενέργειες που υπάρχουν γύρω μας. Είναι κάτι πάρα πολύ προσβάσιμο για μας, αρκεί να ασχολούμαστε αρκετά και να κάνουμε αρκετή προσπάθεια προς αυτή την κατεύθυνση. Πρώτα απ' όλα, στη διατροφή του ανθρώπου, ο σύγχρονος άνθρωπος τρέφεται ακριβώς αντίθετα από αυτό που θα έπρεπε να κάνει για να μην γερνάει. Διότι πρώτα απ' όλα τρώει κρέας. Το κρέας περιέχει το υψηλότερο βαθμό θανάτου μέσα και δεν είναι ζωντανή τροφή. Είναι κάτι που μας τραβάει πάρα πολύ χαμηλά ενεργειακά. Και οι αλχημιστές και όλες οι παραδόσεις, οι σωστές, μας συνιστούν να τρώμε ζωντανές τροφές, τροφές που είναι πολύ φρέσκες, που έρχονται από τη φύση αμέσως και απορροφάνε αυτή την ενέργεια της ζωής. Να τρεφόμαστε με περισσότερη ενέργεια άμεσα, με φως, μέσα από πραναγιάμα, τεχνικές αναπνοής, ασάνας κτλ. Να τρεφόμαστε περισσότερο με τροφές που είναι πολύ δυναμωτικές, όπως είναι φύτρες από σιτάρι ή αναδημητριακά, οι οποίες περιέχουν την ίδια τη διαδικασία της ζωής μέσα. Και να ξέρετε, πολλές συνταγές της αλχημίας περιέχαν τέτοιου είδους πεντουσίες από τέτοια σκευάσματα που έρχονται είτε από βότανα ιδιαίτερα, είτε μια διαδικασία συσσόρευσης και φιλτραρίσματος ενεργειών που προέρχονται από τη φύση. Για παράδειγμα, ξέρουμε ότι το φεγγάρι, σαν αστρολογική επιρροή για μας, είναι εντελώς ανανεωτική ενέργεια για μας και δραστηριοποιεί το σώμα τσάκρα στο μικρό κόσμο μας. Άρα, χρησιμοποιούσαν για παράδειγμα αυτό το νερό που μαζεύεται πάνω στα φύλλα το πρωί, μετά από νύχτες, όταν είναι συγκεκριμένες νύχτες βέβαια, που ξέρουμε για την μέρα την ευρωπαϊκή που είναι 2 μέρες πριν την Πανσέλινο. Τόσο ώστε να περιέχει κάποιες ενέργειες που μπαίνουν στο ενεργειακό μας πεδίο και μας βοηθάνε να συντονιζόμαστε και να απορροφάμε κάποιες ενέργειες οι οποίες όντως να κάνουν μεταλλαγές και διαφοροποιήσεις στο επίπεδο του DNA μας, στο επίπεδο των κυτάρων μας.